Και φτάσαμε στην Αιθιά, και στην Αιθιά υπάρχει ένας ατελείωτος τεράστιος θησαυρός, ο τάφος του το Πάπα Ευμένη του Σαρδάκη. Αχ μωρέ, τι παπούλιδες ήταν αυτοί, τι παπούλιδες ήταν αυτοί, τι παπούλιδες υπέροχοι ήταν αυτοί. Υπέροχοι παπούλιδες που ήξεραν να αγαπάνε το Θεό, να αγαπάνε και να λατρεύουν το Θεό, να αγαπάνε και να θυσιάζονται για τον άνθρωπο, όχι για τον εαυτό τους, όχι για τον εαυτό τους, αλλά για τον άνθρωπο, για τον άνθρωπο που είναι εικόνα του Θεού. Αυτοί ήταν οι Άγιοι της εποχής μας. Και εδώ ο Γεροσαριδάκης πάνω τέρμα στο βουνό, στα κριτικά τα όρη, εδώ για να κρυφτεί νόμιζε από τους ανθρώπους. Έτσι ζήτησε να έρθει εδώ και να θαυτεί και να αναπαύεται το σκηνομάτι. Που να ξέρει όμως ότι ο καλός Θεούλης και εδώ τον θέλει προστάτη και βοηθό. Πόσο πόνεσε, πόσο αγάπησε, πόσο θυσιάστηκε για τον άνθρωπο, πόσα έδωσε σε εκείνο το λεπροκομείο στην Αθήνα. Πόσα έδωσε. Πόσα, όχι κομμάτια από τον εαυτό του. Έδωσε ολόκληρο τον εαυτό του και μια και δυο και τρεις και δέκα και είκοσι και χίλιες φορές. Για αυτούς που όλοι τους είχαν πεταμένους και να μην τους ζυγώνουν. Μαζί με τον Άγιο Νικηφόρο το λεπρό. Τι υπέροχες μορφές. Πόσα παραδείγματα μας δίνουν. Πόσα μωρέ παραδείγματα. Αχ, βαβούλη μου, να έχουμε την ευχούλα σου, να έχουμε την ευχούλα σου. Σε αυτό το χωριουδάκι γεννήθηκε ο Άγιος, ναι. Αυτό το μικρό χωριουδάκι, η Αιθιά. Δεν ξέρω τι σημαίνει η Αιθιά. Θα ψάξω να το βρω, ναι. Αυτό το χωριουδάκι το πανέμορφο, πάνω στα κριτικά τα όρη. Εδώ λοιπόν γεννήθηκε και εδώ ήρθε, επέστρεψε και αναπαύεται. Αναπαύεται εδώ. Τι αναπαύεται, και εδώ τρέχει. Και εδώ για μας τρέχει πάλι. Και το εκκλησάκι που βρίσκεται δίπλα στον τάφο του Παπούλη. Και εδώ είναι η καντήλα με το λαδάκι. Πήρα ευλογία για να μοιράσω σε όλους σας. Πήρα λαδάκι να το μοιράσω σε όλους σας. Ναι, θα το μοιράσω σε όλους. Πόσο χαμόγελο είχε αυτός ο Παπούλης. Κοιτάξτε τη φωτογραφία του. Πόσο χαμόγελο είχε. Αυτός ήταν ο Παπούλης. Με το υπέροχο ζωντανό του χαμόγελο χοροπηδούσε σαν παιδάκι κάθε φορά που έβλεπε ανθρώπους. Χοροπηδούσε η καρδούλα του, χοροπηδούσε η ψυχή του. Χοροπηδούσε ολόκληρος, ναι, γιατί οι Άγιοι δίνονται στην αγάπη. Δίνονται. Και ο ναός δίπλα. Εδώ σε πολλούς Αγίους, είναι και στην Παναγία και στον Άγιο Νικόλο αφιερωμένος και στην Αγία Τριάδα, αλλά κυρίως τώρα βέβαια είναι στον Άγιο Ευμένιο. Εδώ με το μεγάλο το προστινητάρι, το Παπούλι. Ναι, πόσες φορές θα λειτουργήσε εδώ άραγε ο Άγιος. Πόση ευλογία θα άφησε εδώ ο Άγιος. Πόση. Να αναπνέουμε εμείς, να παίρνουμε εμείς, να αγκαλιάζουμε εμείς την ευλογία με δύο Άγιες Τράπεζες ο ναός. Γιατί είναι διπλός ο ναός εδώ. Στην Κρήτη τους έχουν πολλοί αυτούς τους ναούς. Ναι, και στη Μυτιλίνη όταν πήγα στη Λέσβο και εκεί τους έχουν.
για να έχουν πιο πολύ χάρη και ευλογία. Να και ένας Άγιος, να και η Παναγία, να και εδώ, να και εκεί. Ναι, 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 ρε εσείς. Έτσι είναι. Η πίστη μας είναι ζωντανή. Ο άνθρωπος δεν χάνεται όταν πεθαίνει. Ίσα ίσα περνάει σε μεγαλύτερη ζωή, σε σπουδαιότερη ζωή. Γίνεται ένα κομματάκι μέσα στον παράδεισο. Εκεί με το Θεούλη και με όλους τους Αγίους. Έτσι ζει τώρα και ο Άγιος Ευμένης. Μαζί όλοι και περιμένουν πότε θα τους ζητάμε εμείς για να μας βοηθάνε. Ναι, να μας βοηθάνε. Και ήρθαμε με βροχή και αμέσως βγήκε ένας καταπληκτικός ήλιος. Λέω πώς είναι η φύση, πώς είναι οι ανταλλαγές. Αμέσως καταπληκτικός ο ήλιος. Σύννεφα, ήλιος, βροχή. Φω, φω, φω. Χαρά, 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 χαρά. Χαίρομαι, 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 χαίρομαι. Χαίρομαι και τρελαίνομαι, μωρέ. Θέλω να μείνω εδώ για πάντα. Για πάντα.